Τώρα, συνήθως δεν μιλάμε για παιδιά που έχουν πολλά προβλήματα, γιατί υπάρχουν και κάποια παιδιά που δυστυχώς έχουν έντονα προβλήματα. Ένα παιδί με μια μεσαία κατάσταση, ας πούμε. Πόσο κρατάς αυτό το παιδί μια ορθοδοτική θεραπεία και αν υπάρχουν παράγοντες και που μπορούν, ας πούμε, να καθυστερήσουν και ποιοι είναι αυτοί? Η διάρκεια της ορθοδοτικής θεραπείας ποικίλει ανάλογα με την περίπτωση. Δεν υπάρχει κάποια στάνταρ διάρκεια την οποία μπορούμε να πούμε. Μία μέση διάρκεια είναι περίπου στα 2 χρόνια, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι απαραίτητος όλες οι θεραπείες διαρκούν τόσο. Υπάρχουν θεραπείες και συντομότερες και με μεγαλύτερη διάρκεια. Το σημαντικό όμως σε αυτό το θέμα δεν είναι τόσο η διάρκεια όσο η τελειότητα του αποτελέσματος. Και πολλές φορές επισημαίνω στους ασθενείς μου ότι είναι καλό να παρατείνουμε τη διάρκεια της θεραπείας και 2 και 3 ραντεβού, 2 ή 3 μήνες δηλαδή, προκειμένου να επιτύχουμε ένα αποτέλεσμα με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Αυτό είναι το σημαντικό. Βέβαια, εδώ υπάρχει και το θέμα της αισθητικής, όπου κάποιοι επιβαρύνονται. Πλέον οι νέες μέθοδοι με τις οποίες τοποθετούμε άγκιστρα είτε πορσελάνης τα οποία δεν φαίνονται, είτε άγκιστρα τα οποία τοποθετούνται πίσω από τα δόντια, το θέμα της αισθητικής χάνεται σαν μειονέκτημα, άρα οι ασθενείς δεν έχουν κανένα πρόβλημα να συνεχίσουν τη θεραπεία τους όσο χρειαστεί, μέχρι ότου καταλήξουμε σε ένα τέλειο αποτέλεσμα.